Γεια σας, είμαι η Κωνσταντίνα και μέσα από αυτό το κανάλι θα μοιραστώ μαζί σας, όσο πιο τακτικά μπορώ, κάποιες ασκήσεις για το πρόσωπο, tips και συμβουλές ομορφιάς και περιποίησης του δέρματος του προσώπου, όχι μόνο. Λοιπόν, σήμερα θα μιλήσουμε για τα ωφέλη που έχει η άσκηση του προσώπου στην όραση. Βασικά να σας πω κάποιους μικρούς κανόνες, ας το πούμε, μάλλον τα ωφέλη καλύτερα, που μπορεί να έχει η άσκηση έμεσα στην όραση, στην όρασή μας. Όταν εφαρμόζουμε ήπιες κινήσεις και μάλαξη και άσκηση στο πρόσωπο, έμεσα βελτιώνεται η όραση. Βελτιώνονται και οι υπόλοιπες αισθήσεις, αλλά σήμερα θα μιλήσουμε για την όραση, όπως είπαμε. Διεγείρεται καταρχήν η μικροκυκλοφορία, οπότε βελτιώνεται η θρέψη των ιστών. Αποσυμφορίζεται το λιμφικό σύστημα με την κίνηση, όλοι. Οπότε φεύγουν τα πριξίματα από τα μάτια. Βελτιώνεται η μυϊκή τονικότητα, οπότε βλέπουμε βελτίωση στις ρητίδες. Η άσκηση βοηθάει και στην αποσυμπίεση της περιοχής, οπότε ειδικά μετά από πολλές ώρες μπροστά στον υπολογιστή, έτσι που τα νιώθουμε βαριά, 2-3 ασκησούλες βοηθάνε πάντα. Τι άλλο, οι οφθαλμικοί μύες μέσα από την άσκηση δυναμώνουν, όπως δυναμώνουν και όλοι οι μύες όταν κάνουμε γυμναστική στο σώμα. Οπότε αντίστοιχα έτσι δυναμώνουν και οι οφθαλμικοί μύες και αυτό βοηθάει στο να έχουμε σταθερότητα στις κινήσεις μας. Βοηθάνε μελλοντικά προβλήματα που ίσως να δημιουργηθούν στο μέλλον καθώς μεγαλώνουμε. Επίσης, η face yoga, οι ασκήσεις όλες αυτές βοηθάνε στη σύνδεση σώματος νου πνεύματος, οπότε μας ηρεμούν, μας διώχνουν το στρες, το οποίο στρες φέρνει, δεν ξέρω αν έχετε παρατηρήσει κάποιες φορές μετά από μια πολύ δύσκολη μέρα, να έχετε θολούρα στα μάτια, έτσι, τις βραδινές, απογευματινές ώρες. Οπότε λίγες ασκησούλες πάλι βοηθάνε στο να φύγει αυτή η θολούρα. Και επίσης να ξέρετε ότι οι οφθαλμικοί μύες συνδέονται έτσι, εσωτερικά με τους μύες πίσω από τον αυχένα. Οπότε όταν επιβαρύνεται ο αυχένας, επιβαρύνονται και τα μάτια. Λίγο μασαζάκι εδώ πίσω είναι πάντα ωφέλιμο στο τέλος της ημέρας. Εγώ θα επικεντρωθώ τώρα σε 7 βασικές ασκήσεις που μπορείτε να κάνετε και μπορείτε να τις δοκιμάσετε και να μου πείτε και τη γνώμη σας, να μου στείλετε και σχόλια από κάτω. 7 ασκήσεις που μπορείτε να κάνετε καθημερινά το βράδυ πριν κοιμηθείτε ή το πρωί όταν ξυπνήσετε. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε με την πρώτη άσκηση, λέγεται palming. Ζεσταίνουμε τις παλάμες μας. Πολύ. Και στέλνουμε αυτή την ωραία ζεστή ενέργεια που έχουν τα χέρια μας, έτσι βοηθάμε να αναπτυχθεί και ενέργεια και ζέστη, έτσι και όλη μας η καλή διάθεση για να στείλουμε θετικότητα πάνω στους φοβούς των ματιών μας. Και πάμε να τα τοποθετήσουμε έτσι ωραία και ζεστά που γίνανε. Κλείνουμε τα μάτια απαλά και απαλά ακουμπάμε τις παλάμες μας. Ανακουφιστικό πρέπει να είναι. Δεν πιέζουμε πολύ για να σφίξουμε τη μύτη, απλώς ακουμπάμε και αφήνουμε έτσι λίγα δευτερόλεπτα τα χέρια μας επάνω στα μάτια για να διαχυθεί η θερμότητα και η ενέργεια που έχουν τα χέρια μας. Ωραία, και μετά σιγά σιγά ανοίγουμε τα χέρια, ανοίγουμε τα μάτια και τα νιώθουμε λίγο πιο ξεκούραστα. Και πάμε να ξεκινήσουμε έτσι μια ελαφριά άσκηση για να δυναμώσουμε τους μυς των ματιών. Μια πολύ ωραία άσκηση είναι, μπορείτε να πάρετε ένα οποιοδήποτε στυλό ή αντικείμενο και να το φέρετε σε περίπου έτσι 20 εκατοστά από το πρόσωπο. Ωραία. Και να εστιάσετε σε αυτό, να κοιτάτε σε αυτό,
για 10 δευτερόλεπτα και για 10 δευτερόλεπτα κοιτάτε ένα άλλο αντικείμενο μακριά σας που βρίσκεται, όσο πιο μακριά γίνεται μέσα στο δωμάτιο. Και από το μακριά πάμε ξανά στο κοντά. Τα μάτια εννοείται μπορείτε να τα ανοιγοκλίνετε, δεν τα αφήνουμε ανοιχτά για να στεγνώνουν. Και ξανά μακριά. Και από το μακριά πάμε ξανά στο κοντά. Αυτό μπορείτε να το επαναλάβετε 6-7 φορές. Μετά, μια πάρα πολύ ωραία άσκηση πάλι έτσι για το βολβό, για το σφιγκτήρα των ματιών, είναι να ζωγραφίσουμε, καθόμαστε ευθεία μπροστά, ωραία, το πρόσωπο, είμαστε σίγουροι ότι το πρόσωπο και το σώμα κοιτάει μπροστά, δεν κουνιέται, κουνιέται μόνο το μάτι. Λοιπόν, και ζωγραφίζουμε ένα φανταστικό 8 μπροστά μας. Και το κοιτάμε, το ζωγραφίζουμε με τα μάτια μας. Πάλι εννοείται ανοιγοκλίνουμε. Πάει όσο πιο μακριά μπορεί, είναι μακρύ 8, είναι το 8 του άπειρου. Γι' αυτό και αυτή την άσκηση τη λέω infinity. Δεν ξεχνάμε να ανοιγοκλίνουμε τα μάτια μας για να μην στεγνώνουν και να μην δακρύζουν. Εννοείται πολύ νερό βοηθάει τα μάτια, η κατανάλωση πολλών υγρών. Πάλι προσπαθούμε να κάνουμε 6-7 οχτάρια. Infinity. Και πάμε τώρα να κάνουμε blinking. Blinking, ανοιγοκλίνουμε τα μάτια. 7, 8, 9, 10 φορές και σταματάμε. Πάμε ξανά. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 και σταματάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 και σταματάμε. Πάλι το επαναλαμβάνετε 6-7 φορές. Γενικώς αγαπώ τον αριθμό 7 και 3 και τα πολλαπλασιά τους. Οπότε πάνω εκεί δουλεύω. Συνήθως κάνω 3 επαναλήψεις, 7 φορές. 7 φορές, 7 επαναλήψεις επί 3. Αυτό. Λοιπόν, μετά συνεχίζουμε με temple massage. Εδώ πέρα ακριβώς, στην νοητή ευθεία που τελειώνει το μάτι μας και έρχεται και βρίσκει τον κρόταφο, έχουμε μία τρυπούλα. Λοιπόν, είναι το σημείο 1 του μεσημβρινού της σχολής. Πολύ ωραίο σημείο για να πιέσετε και να κάνετε κυκλάκια. Προς τα έξω. Είναι μια κίνηση που ανακουφίζει πάλι και αποσυμφορεί την περιοχή. Και πάμε. Έκτη άσκηση. Chinese eyes. Λοιπόν, πιάνουμε τα ματάκια μας. Έσω κανθό και έξω κανθό. Με δείκτη και μέσο. Λοιπόν, και ελαφρώς τα τραβάμε προς τα έξω. Ελαφρώς, έτσι απλά να τεντώσει λίγο το δέρμα. Λοιπόν, και από εδώ, σε αυτό το σημείο, κοιτάμε ψηλά και πάμε να κλείσουμε τα μάτια με το κάτω βλέφαρο. Πάλι κάνουμε 7 επαναλήψεις. Σταματάμε και επαναλαμβάνουμε. Όσο μπορούμε, προσπαθούμε να σκεφτόμαστε ότι σηκώνεται το κάτω βλέφαρο για να κλείσει. Ήρεμο το μέτωπο. Ωραία. Και συγκεντρώνεστε στο να είναι τεντωμένο το δέρμα. Απαλά.
Κοιτάμε ψηλά. Και πάμε να κλείσουμε το μάτι με το κάτω βλέφαρο. Δηλαδή το βλέμμα κοιτάει ψηλά και το μάτι προσπαθεί να κλείσει με το κάτω βλέφαρο. Είναι δύσκολη άσκηση αυτή και επειδή είναι μια κίνηση την οποία δεν κάνουμε ποτέ στην καθημερινότητά μας, θα σας φέρει μια δυσκολία, αλλά ταυτόχρονα θα σας φέρει και μια ανακούφιση και είναι μόνη άσκηση, αυτή και ακόμη μία βασικά, που βοηθάνε στην εκγύμναση του κάτω βλεφάρου. Οπότε είναι πολύ σημαντικό να τη μάθετε, να την κάνετε. Δώστε χρόνο στον εαυτό σας και σιγά σιγά θα τη συνηθίσετε, θα την εμπεδώσει και ο εγκέφαλος και θα βγαίνει αυτόματα. Ακόμη μία άσκηση που μπορείτε να κάνετε και πάλι βοηθάει σε όλη την περιοχή εννοείται και βοηθάει και στο κάτω βλέφαρο πάρα πολύ, είναι το να κλείνω τα μάτια μου και να κοιτάω επάνω. Αυτή την κίνηση μου αρέσει πάρα πολύ να τη συνδυάζω με την ενεργοποίηση των κροτάφων. Και τα δύο μαζί μας κάνουν την άσκηση cat eyes. Οπότε βάζουμε, τοποθετούμε, παλάμε στους κροτάφους, πιέζουμε ελαφριά προς τα μέσα και διαγώνια επάνω. Δημιουργούμε έτσι αυτή την αίσθηση ότι τα μάτια μας σχηματίζουν γατήσια μάτια. Αγκαλιάζουμε το κεφάλι, ωραία, κρατάμε τεντωμένο το μέτωπο, χαλαρή η ώμη, ωραίος μακρύς λαιμός, εισπνοή εκπνοή, κλείνω τα μάτια και κοιτάζω επάνω. Και ταυτόχρονα χαλαρώνω. Προσπαθώ να έχω το στόμα μου κλειστό, εγώ τώρα μιλάω, αλλά προσπαθώ να το έχω κλειστό για να κάνω εισπνοή και εκπνοή από τη μύτη μόνο. Η ώμη μου είναι χαλαρή, η πίεση είναι ήπια στους κροτάφους και το βλέμμα επάνω και πίσω. Νιώθω την ενεργοποίηση στο κάτω βλέφαρο, κρατάω τεντωμένο το μέτωπο και τους κροτάφους μέσα και διαγώνια επάνω. Είναι μια πολύ ωραία άσκηση να συνδεθώ με τον εαυτό μου, οπότε γι' αυτό τη βάζω στο τέλος και να χαλαρώσω. Γιατί κοιτάζω μέσα μου. Και μέσα από αυτή την άσκηση μπορώ να στείλω και ένα μήνυμα, ένα μάντρα στον εαυτό μου για υγεία, αγάπη, ομορφιά, νεανικότητα, φρεσκάδα, ξεκούραση στα μάτια μου, καλή όραση. Μπορώ να συγκεντρωθώ και στο τρίτο μάτι, στην περιοχή του τρίτου ματιού και να στείλω φως. Εισπνέω, εκπνέω, χαλαρώνω το βλέφαρο, χαλαρώνω το μάτι μου και μετά σιγά σιγά αφήνω χρόνο να περάσει πριν ανοίξω τα μάτια, χαλαρώνω και τα χέρια, τα αφήνω να πέσουνε πάνω στα γόνατά μου, χαλαρώνω, ρολάρω τους ώμους μου να φύγει ένταση. Μπορώ να τρίψω λίγο και τον αυγένα μου, όπως σας είπα, από πίσω. Γιατί συνδέονται εμείς εσωτερικά. Και σιγά σιγά να ανοίξω το βλέμμα μου. Νομίζω θα σας πάρει λιγότερο από 10 λεπτά να το κάνετε. Μπορείτε να το προσπαθήσετε. Και αν το εφαρμόσετε καθημερινά, θα δείτε διαφορά. Δοκιμάστε το και πείτε μου. Ευχαριστώ πολύ.